Καλησπέρα φίλες, φίλοι. Είναι το πρώτο βίντεο της νέας χρονιάς. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά, να είσαστε καλά και να περνάτε καλά το 24. Χρόνια πολλά σε όλους. Τώρα, να πούμε τι περιμένουμε από τα παιχνίδια. Περιμένουμε προφανώς η νική ισοπαλία των ομάδων, κυρίως τη νίκη, για να έχουν όσο καλύτερο αποτέλεσμα γίνεται και να δούμε ποιος μπορεί να περάσει. Εγώ σας αφήνω, τα live θα γίνονται όποτε υπάρχει χρόνος, κυρίως περίπου τέτοια ώρα. Εγώ σας αφήνω και σας εύχομαι και πάλι καλή χρονιά και χρόνια πολλά.